Τα δάκρυα του Αγίου Δημητρίου. Ένα άγνωστο θαύμα στο πλατή Καλαμάτας. Από τη σελίδα Πλατή Καλαμάτας Μεσσηνίας. Κείμενο Βασίλειος Γεωργιόπουλος. Οι παλιότεροι στο χωριό μας διηγούνται μια θαυμαστή ιστορία που στην τωρινή εποχή μένει μακρινή και ο χρόνος δυστυχώς την έχει ξεφτύσει στην ανθρώπινη μνήμη. Που όσο και αν είναι εκτός λογικής, φτάνει να γίνεται λόγος για ένα θαύμα που πολλές φορές αγωνιωδώς οι άνθρωποι αναζητούν για να επιβεβαίωσουν όλα αυτά που ξέρουν. Και είναι η μοναδική, αληθινή, πραγματική παρουσία του Θεού στη ζωή τους. Λένε οι γέροντες ότι το μεγαλοπρεπές και πανέμορφο εικόνισμα του Αγίου Δημητρίου, που βρίσκεται στη βορεινή πλευρά του κατεξοχήν πανέμορφου τέμπλου, του ευμεγέθους περικαλούς ναού της Κοιμήσεως του Θεοτόκου, που βρίσκεται στο ελαιόφυτο χωριό Πλατή Καλαμάτας Μεσσηνίας, ζωγράφισε με ιδιαίτερη δεξιότητα και ταλέντο ο μεγάλος Ζακυνθινός αγιογράφος και δάσκαλος του Φώτη Κόντογλου, ο Σπυρίδων Μίμης Πελεκάσης. Ήταν τέτοιες μέρες που ο κόσμος γιόρταζε την εορτή του Αγίου Δημητρίου του Μυροβλήτη, του Αγίου της Μακεδονίας και της Θεσσαλονίκης μας, που το 1940 οι Έλληνες είχαν ελευθερώσει με πάρα πολύ αίμα. Εκείνη τη δύσκολη χρονιά του 40, παραμονές του Μεγάλου Πολέμου, μιας και τα σύννεφα του πολέμου άρχισαν να σκεπάζουν τη Βαλκανική και τη δύστιχη πανφτωχή Ελλάδα μας, μετά τον τορπιλισμό της Έλλης στο λιμάνι της Τίνου, ανήμερα του 15 Αυγούστου. Η εικόνα του καβαλάρη με το κόκκινο άλογο δάκρυζε συνεχώς. Το είδε νεοκόρης από άναυτα καδίλια με περίσσου μεσσηνιακό λάδι. Και έντρομη φώναξε τον παπά του χωριού. Και ο παπάς μόλις το είδε συγκλονίστηκε. Έπεσε κάτω και άρχισε να κλαίει και να προσπαθεί με ένα φιλιτά να ψάλει το τροπάριο του Αγίου Δημητρίου. Σηκώθηκε ευθύς και άρχισε να χτυπάει τις καμπάνες. Το χωριό μαζεύτηκε γρήγορα στην εκκλησία και άρχισαν να κλαίνε όλοι και γονάτιστοι, να παρακαλούν και να προσεύχονται. Το σκούπιζαν οι άνθρωποι το εικόνισμα του Αγίου Δημητρίου και αυτό συνέχισε να δακρύζει. Συνέχισαν από τα μάτια του να τρέχουν δάκρυα για τη συμφορά του ελληνισμού που ερχόταν, τον πόλεμο, τη μαύρη κατοχή, αλλά και για τον αδελφοκτόνο σκληρό εμφύλιο πόλεμο, που σύντομα ήρθε και γέμισε αυτόν τον τόπο με πείνα, δυστυχία, νεκρούς, πόνο, αίμα και δάκρυα. Έκλαιγε ο Άγιος Δημήτριος και έκλαιγε και όλο το χωριό μαζί του. 2 μέρες αργότερα ξαναχτύπησαν οι καμπάνες του Πλατή Καλαμάτας Μεσσηνίας. Όχι όμως γιατί δάκρυζε ο Άγιος Δημήτριος, αλλά γιατί έκλαιγαν οι μανάδες, οι γυναίκες και τα παιδιά που αποχωρίζονταν τους άντρες τους, μιας και οι καμπάνες σήμαναν τον πόλεμο, και οι άντρες έπαιρναν το δρόμο για την Πίνθο και τη Βόρεια Ήπειρο, με κάποιους από αυτούς να μην ξαναπαίρνουν το δρόμο του γυρισμού ποτέ τους. Το θαύμα αυτό δυστυχώς παραμένει άγνωστο σε πολλούς από εμάς τους νεότερους, αλλά δηλώνει ότι οι Άγιοι μας δεν εγκατέλειψαν τον κόσμο τούτο και ζουν μαζί μας με πολλή αγάπη και αφουγκράζονται τις ανθρώπινες ανησυχίες και τα ανθρώπινα πάθη, τον πόνο αλλά και τη δυστυχία τους. Αυτά τα δάκρυα για το χωριό μου και για εμάς τους Έλληνες είναι πολύ σημαντικά. Είναι τα δάκρυα του Μυροβλήτη που κυλάνε για όλους τους Ρωμιούς που τόσο αγάπησε, αλλά και ιδιαίτερα για τους κατοίκους του Πλατέως που τόσο και πάντοτε αγαπάει ιδιαίτερα. Για τον λόγο αυτό ανταποκριθήκαμε και εμείς στην αγάπη του και μετά από όνειρο που είδε ο Γεώργιος Κουλφέτος και ο γιος του Ευάγγελος, φτιάξαμε ξεχωριστό ναό για να τον τιμάμε πάντοτε με μεγάλη ευλάβεια και ιδιαίτερη αγάπη. Την ευλογία του να έχουμε.